Καλημέρα σας. Θα ξαναπώ πάλι το όνομά μου, να σας το ξαναθυμίσω, γιατί ήδη βρισκόμαστε στην τρίτη κατά σειρά συνάντηση που κάνουμε. Είμαι ο Λεωνίδας Κουμπουδίδας, καθηγητής πληροφορικής και παρακαλώ θα ήθελα, αν ξεχάσω κάποιο όνομα δικό σας πάλι, να μου το ξαναθυμίσετε. Η ενότητα στην οποία ξεκινήσαμε να συζητάμε είναι η αρχιτεκτονική των ηλεκτρονικών υπολογιστών και αυτό που βλέπαμε την προηγούμενη φορά ήταν για τη μνήμη των υπολογιστών. Θα θυμάστε που λέγαμε η μνήμη των υπολογιστών είναι ένα από τα υλικά του υπολογιστή που ό,τι και να γράψουμε στον υπολογιστή αποθηκεύεται εκεί πέρα. Λέγαμε όμως, όπως θυμάστε, ότι η μνήμη είναι προσωρινό μέσο αποθήκευσης και αν κλείσουμε τον υπολογιστή, αν γίνει διακοπή ρεύματος ή για οποιοδήποτε λόγο κάτι πάθει ο υπολογιστής, χάνουμε όλα τα δεδομένα από τον υπολογιστή. Γι' αυτό χρειάζεται να έχουμε ένα άλλο μέσο αποθήκευσης για να μπορούμε να αποθηκεύσουμε κάποιες πληροφορίες που τις θέλουμε μόνιμα στον υπολογιστή. Ξέρετε κανένας από εσάς, παιδιά, κανένα άλλο μέσο που μπορούμε να αποθηκεύσουμε τις πληροφορίες στον υπολογιστή? Μόνιμα πια. Είναι αρισχέδα. Πάρα πολύ ωραία. Άλλο CD και DVD. Πάρα πολύ ωραία. Flash memory. Και στο σκληρό δίσκο του υπολογιστή. Πολύ ωραία. Έχουμε πάρα πολλά μέσα. Σήμερα θα ήθελα να συζητήσουμε λίγο για το σκληρό δίσκο του υπολογιστή. Ξέρει κανένας σε έναν υπολογιστή πάνω, αυτός είναι ένας υπολογιστής. Μπορεί να μου δείξει κάποιος σε ποιο σημείο του υπολογιστή βρίσκεται ο σκληρός δίσκος? Είναι μέσα στο κουτί του υπολογιστή, έτσι. Το σκληρό δίσκο, συνήθως λέω, και θα δούμε ότι έχουμε και εξωτερικούς σκληρούς δίσκους. Συνήθως βρίσκεται μέσα στο κουτί του υπολογιστή. Μήπως έχει δει κανένας από εσάς σκληρό δίσκο? Κανονικά έχει πιάσει το σκληρό δίσκο, τον έχει δει? Ναι. Έχει καλέσει και πρόβλημα δικό στο υπολογιστή και χρειάζεται να το... Οι περισσότεροι δεν έχετε δει. Να σας δείξω εγώ ένα σκληρό δίσκο. Κοιτάξτε λίγο. Αυτός εδώ είναι ένας σκληρός δίσκος του υπολογιστή. Έτσι. Αυτός είναι ο σκληρός δίσκος. Κοιτάξτε λίγο. Τον έχω ανοίξει και όλο αυτό, να το δούμε και λίγο μέσα τον σκληρό δίσκο που είναι. Εδώ. Πάρτε λίγο σηκένα. Και κοιτάξτε, περάστε λίγο. Έχω και ακόμα ένα παιδιά. Ορίστε. Και αυτόν. Κοιτάξτε το λίγο και εσείς. Πειράξτε τον. Είναι ήδη χαλασμένος, έτσι. Και μόνο που τον ανοίξαμε τον σκληρό δίσκο και μόνο που τον ξεβιδώσαμε, ο σκληρός δίσκος δουλεύει μέσα σε κενό αέρος. Σας λέω και μόνο που τον ξεβιδώσαμε, χάλασε πια. Και είναι σε κενό αέρος για να μπορεί να μην έχει ούτε την τριβή του αέρα που λέμε, για να μπορεί να δουλεύει σε πολύ μεγαλύτερες ταχύτητες. Και γι' αυτό λέμε, ο σκληρός δίσκος είναι το πιο γρήγορο μηχάνημα που μπορεί να φορτώσει ή να δώσει πληροφορίες. Σαν pick-up. Σαν pick-up. Ναι, δεν είναι ακριβώς, θα δούμε τώρα, σαν το pick-up, γιατί το pick-up έχει κάποιες αυλακές μέσα που πάει η κεφαλή του pick-up έτσι και διαβάζει. Εδώ είναι εντελώς διαφορετικά, θα τα δούμε όλα αυτά. Κοιτάξτε, έχω ακόμη έναν εδώ. Και τον χάλασα κιόλας για να σας δείξω να καταλάβετε και από τι αποτελείται. Εδώ πήρα μια πένσα και τον έστριβα. Για να δείτε ότι είναι μεταλλικό πράγμα αυτό το δισκάκι. Κοιτάξτε λίγο πάλι. Για αυτό το λέει σκληρό. Για αυτό το λέει σκληρό δίσκο. Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία. Πάρα πολύ ωραία η παρατήρηση του Χρήστου. Ναι. Για κοιτάξτε. Γιατί το λέμε σκληρό? Επειδή είναι σκληρός, έτσι εδώ το πιάνω σκληρός. Γιατί το λέμε για το πουδίκι, σκληρό πουδίκι, ξέρω εγώ. Hard disk το ονομάζουμε κιόλα, τον σκληρό δίσκο. Οι περισσότεροι που έρχονται να μάθουν να δουλεύουν τον υπολογιστή, με ρωτάνε, πρέπει να ξέρω καλά αγγλικά για να δουλεύω στον υπολογιστή? Και εγώ μια ερώτηση που κάνω, συνήθως είναι πρέπει να ξέρω και μαθηματικά για να δουλεύω στον υπολογιστή. Ούτε το ένα ούτε το άλλο δεν πλησιάζουν. Έτσι. Ξέρετε, οι σκληροί δίσκοι βγήκαν σχετικά πρόσφατα.
Όταν ξεκίνησα εγώ να δουλεύω με τους υπολογιστές το 1984, δεν υπήρχαν τότε πια, τότε εκείνο το καιρό σκληρή δίσκη. Εμείς δουλεύουμε τότε με κασετόφωνο, βάζαμε κασέτα και φορτώναμε το προγραμματάκι στην κασέτα. Μετά από λίγο, παιδιά, βγήκαν οι δισκέτες και μετά βγήκαν οι σκληροί δίσκοι. Και οι πρώτες δισκέτες που βγήκαν ήταν, προσέξτε λίγο, αυτές τέτοιες δισκέτες και ήταν οι εύκαμπτοι δίσκοι. Προσέξτε, floppy disk τους ονομάζαμε. Εύκαμπτοι δίσκοι και μετά από λίγο καιρό βγήκαν οι σκληροί δίσκοι που δεν ήταν εύκαμπτοι και γι' αυτό τους ονομάζαν έτσι σκληρούς δίσκους. Σας λέω ότι οι πρώτοι σκληροί δίσκοι βγήκαν γύρω στο 84 με 85. Και φυσικά καταλαβαίνετε χαρά εμείς όταν βγήκε ο σκληρός δίσκος και λέγαμε θα αποδικεύουμε μέσα στους μικρούς τότε σκληρούς δίσκους 100 δισκέτες, 100 β' δισκέτες. Φαντάζεσαι να είσαι από το κασετόφωνο που όταν φορτώναμε ένα προγραμματάκι στη μια κασέτα έπρεπε μετά να γυρίσει όλη η κασέτα. Αν είχαμε ένα προγραμματάκι στο τέλος της κασέτας, έπρεπε να γυρίσει όλη η κασέτα από την αρχή, να φτάσουμε στο τέλος για να μπορέσουμε να φορτώσουμε το προγραμματάκι εκείνο την κασέτα. Μετά βγήκαν οι δισκέτες και πήγαινε κατευθείαν η κεφαλή του disk drive, του οδηγού δίσκου και έγινε και έβρισκε την πληροφορία, σωθήκαμε λένε. Απαλλαγήκαμε από τις κασέτες. Μετά από λίγο, όταν ήρθε ο σκληρός δίσκος, πετούσαμε την χαρά μας. Φυσικά, εκείνοι οι σκληροί δίσκοι, εκείνο το διάστημα, με τους σημερινούς τώρα δεν έχουν καμία έτσι, ομοιότητα. Είναι φωτογράφοι γρήγορο, πολύ μεγάλες ταχύτητες, πολύ μεγαλύτερη πολιτικότητα κλπ. Να γράψουμε λίγο ένα πιο από τις εκφράσεις αυτές. Ευχαριστούμε. Για πες μου. Χάλασε ο δίσκος. Έτσι. Αυτό που συνέβη εσένα. Κόλλησε ο δίσκος. Είναι πολύ συχνό φαινόμενο. Γράψε μόνο. Ναι, κόλλησε, γράψε έτσι. Πολύ ωραία. Ευχαριστούμε. Χτύπησε ο σκληρός δίσκος. Ναι. Γέμισε ο σκληρός δίσκος. Γεμίζει. Η αστυνομία μαζί με όλα τα άλλα πήρε και το σκληρό δίσκο. Πήρε το σκληρό δίσκο. Ναι. Πήρε το σκληρό δίσκο. Το έγραψε αυτό το πράγμα, το έγραψε στο σκληρό δίσκο. Ωραία. Κάηκε ο σκληρός δίσκος. Άλλαξα το σκληρό δίσκο. Φορμάρισα το δίσκο. Πολύ ωραία. Φορμάρισα το σκληρό δίσκο. Πρόσθεσα κι άλλο δίσκο. Πρόσθεσα κι άλλο δίσκο. Ωραία, πρόσθεσα, είδατε πόσα βγάλαμε μέσα σε δευτερόλεπτα. Μπορούμε να πούμε αντέγραψα το σκληρό δίσκο. Αντέγραψα το σκληρό δίσκο. Θα μπορούσαμε να καταλαβαίνετε. Χιλιάδες πράγματα για το σκληρό δίσκο. Ωραία, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Για να το δούμε λίγο. Ένα αυτά και να τα συζητήσουμε και μαζί. Άλλος ο σκληρός δίσκος. Χαλάει, τι είναι ο σκληρός δίσκος. Μπορεί να χαλάσει. Δεν κάνει, δεν Πάρα. Έτσι, με κάνει. Ξέρετε, ο κατασκευαστής του σκληρού δίσκου δίνει στις προδιαγραφές που βάζει, δίνει και συγκεκριμένες ώρες λειτουργίας του σκληρού δίσκου. Λέει 300 περίπου, είναι 300.000 ώρες η λειτουργία του σκληρού δίσκου, αυτό που δίνει ο κατασκευαστής. Φυσικά δεν εγγυάται τίποτα ότι θα κρατήσει να δουλεύει τόσες πολλές ώρες. Έτσι. Μπορεί να δουλεύει πολύ λιγότερες, αλλά και πολύ περισσότερες. Έχουμε σκληρούς. Γέμισε ο σκληρός δίσκος, λέει. Γεμίσει ο σκληρός δίσκος. Και εδώ λέμε σήμερα ότι συνέχεια βγαίνουν και πολύ μεγαλύτεροι σκληροί δίσκοι. Και ξέρετε ποιο είναι το πρόβλημα, όχι το πρόβλημά μας. Λέει, οι προγραμματιστές των προγραμμάτων λένε, αφού οι κατασκευαστές προγραμμάτων βγάζουν συνέχεια μεγάλους δίσκους και εμείς βγάζουμε πολύ μεγαλύτερα τα προγράμματα. Οι κατασκευαστές, αφού οι προγραμματιστές βγάζουν συνέχεια μεγάλα προγράμματα, εμείς αναγκασμένοι είμαστε να βγάζουμε καινούριους και μεγαλύτερους σκληρούς δίσκους. Και γίνεται συνέχεια ένας φαύλος κύκλος πάνω σε αυτό. Μπορεί να γεμίσει όμως ο σκληρός δίσκος. Έτσι. Ειδικά τώρα που μπορούμε μέσα από το ίντερνετ να κατεβάζουμε και χιλιάδες πράγματα, μπορεί να γεμίσει. Κατεβάζουμε τραγούδια. Και εγώ το γιο μου και κάθε. Εντάξει, να μην πω κάθε μήνα, έτσι. Πολύ συχνά λέει καινούργιο σκληρό δίσκο. Τι κάνουμε σε αυτή την περίπτωση. Το καινούργιο σκληρό δίσκο που θα αγοράσουμε, μπορούμε να το βάλουμε μέσα, να αντιγράψουμε όλο τον παλιό εκεί πάνω
και ο ελεύθερος χώρος που θα μείνει ο υπόλοιπος μπορεί να χρησιμοποιηθεί σαν καινούριος δίσκος. Έτσι. Μπορώ φυσικά, λέμε πρόσθεσα κι άλλον σκληρό δίσκο, να βάλω και δύο σκληρούς δίσκους μέσα στον ίδιο υπολογιστή. Έτσι. Και μπορεί να τους αναγνωρίσει διαφορετικά ο υπολογιστής. Γέμισε, πήρε το σκληρό δίσκο. Αυτό που έλεγες. Πολύ συχνά το βλέπουμε, βγήκε, μπράβο, η αστυνομία λέει και πήρε το σκληρό δίσκο και να πάνε να ελέγξουν να κάνουν διάφορες ατασταλίες. Τότε με το χρηματιστήριο, όχι το χρηματιστήριο, με τις υποκλοπές. Θυμάμαι, είχαν πει ότι πήγαν και πήραν από την Ericsson, ξέρω εγώ, τους σκληρούς δίσκους και τους ελέγχουν και κάνουν τέτοια πράγματα. Όλα εκεί μέσα είναι. Πολύ σωστά. Όλα εκεί μέσα βρίσκονται στο σκληρό δίσκο. Δηλαδή, μπορούμε να πάρουμε από ένα μηχάνημα το σκληρό δίσκο και να το βάλουμε σε ένα άλλο μηχάνημα και να το δουλέψει εξίσου καλά. Δηλαδή, όταν τον πήραν το σκληρό δίσκο, τον πήραν, τον κράτησαν. Έτσι, τον έβαλαν σε ένα άλλο μηχάνημα και από εκεί πέρα ήλεγξαν τις πληροφορίες που ήθελαν να πάρουν κτλ. Άλλαξα το σκληρό δίσκο για χιλιάδες λόγους. Κάηκε, είναι μικρότερος, δεν με καλύπτει, για πολλούς λόγους. Μου τον κλέψαν, έτσι, τον πήραν. Φορμάρισα, θα το δούμε αμέσως τώρα λίγο. Πρόσθεσα και άλλο σκληρό δίσκο, είναι αυτό που αναφέραμε και πριν, ή αντέγραψα το σκληρό δίσκο, αυτό που είπαμε πάλι, ότι αγόρασα ένα μεγαλύτερο σκληρό δίσκο και έβαλα και τα καινούργια πράγματα εκεί μέσα. Ωραία. Λέμε, φόρμαρα ή διαμόρφωσα, το λέμε στα ελληνικά έτσι εδώ. Το σκληρό δίσκο. Για κοιτάξτε λίγο. Εδώ. Όταν βάζουμε τον καινούριο σκληρό δίσκο μέσα στον υπολογιστή, η πρώτη δουλειά είναι να τον φορμάρουμε. Αν και τώρα τελευταία βγαίνουν και φορμαρισμένοι σκληροί δίσκοι, αλλά για πολλούς άλλους λόγους θα πρέπει να φορμάρουμε το σκληρό δίσκο. Φορμάροντας το σκληρό δίσκο, χωρίζει σε ομόκεντρους κύκλους το σκληρό δίσκο, που φαίνεται εδώ, το βλέπετε όλοι. Οι ομόκεντροι κύκλοι αυτοί ονομάζονται ίχνη ή τράξ. Και χωρίζονται σε μικρότερα μικύκλια, όχι μικύκλια, σε μικρότερα τόξα, που είναι οι τομείς, οι σέκτορες. Εντάξει, έτσι, εδώ φαίνεται καλύτερα, φαίνονται και οι σέκτορες και τα τάξη. Έτσι διαμορφώνεται ο σκληρός δίσκος. Και οι πληροφορίες που γράφονται μέσα στον σκληρό δίσκο γράφονται σε ψηφιακή μορφή, όπως είχαμε πει και στο πρώτο μάθημα. Θα θυμάστε για τα bits, τα bytes κτλ. Η χωρητικότητα του σκληρού δίσκου, παιδιά, παίζει και μεγάλο ρόλο. Μας συμφέρει γενικώς να αγοράζουμε όσο το δυνατόν μεγαλύτερο σκληρό δίσκο, έτσι να μην έχουμε φόβο, αν θα γεμίσει, να το ξαναλλάξουμε κτλ. Η χωρητικότητα του σκληρού δίσκου μετρέται με τους χαρακτήρες που μπορεί να αποθηκεύσει ο σκληρός δίσκος. Ένας σημερινός σκληρός δίσκος και με προσιτή τιμή, έτσι, είναι γύρω στα 100 με 250 gigabytes. Θυμάστε τις μονάδες μέτρησης που συζητούσαμε την πρώτη μέρα και για τη μνήμη και για όλα αυτά. Το γράφω λίγο. Συγγνώμη, περνάω από εδώ. Είναι 100, ας πούμε 100 μέχρι 250 gigabytes. Έτσι, η χωρητικότητα του σκληρού δίσκου. Και λέω με προσιτή τιμή γύρω στα 60-70 ευρώ και γύρω. Γιατί υπάρχουν και πάρα πολύ μεγαλύτεροι σκληροί δίσκοι, αλλά με πολύ μεγαλύτερη τιμή τους. Έτσι. Φαντάζομαι μπήκατε κάπου στο πνεύμα για τους σκληρούς δίσκους. Θα τα συζητάμε σίγουρα και αργότερα, επειδή σίγουρα συνέχεια με το σκληρό δίσκο θα έχουμε να κάνουμε, να αποθηκεύουμε, να παίρνουμε πληροφορίες. Την επόμενη φορά θα μιλήσουμε για τις οθόνες των υπολογιστών. Θα δούμε διάφορες κατηγορίες από οθόνες. Θα δείτε ότι έχει πολύ μεγάλο ενδιαφέρον και για τις οθόνες θα πούμε κάποια πράγματα. Ευχαριστώ πάρα πολύ.